Και δεν γινόταν να μη σας ευχηθώ με το αγαπημένο μου χρώμα. Κορίτσια, καλά Χριστούγεννα, καλές γιορτές, να περάσετε όμορφα, να έχετε υγεία, να είστε με τους αγαπημένους σας. Και εγώ εδώ για να σας δίνω να περνάμε καλά όπως περάσαμε πάρα πολύ ωραία τον προηγούμενο και τον τωρινό χρόνο με την παρέα σας. Ελπίζω και στον χρόνο που μας έρχεται να είμαστε αυτή η όμορφη παρέα και να μεγαλώσουμε και ακόμη, να μπαίνετε σε όλα τα social και να περνάμε προπάντων καλά. Καλές γιορτές και θα τα πούμε καλώς εχόντων των πραγμάτων την Κυριακή. Παράλληλα και τα βιντεάκια δεν θα λείψουν και τα ρούχα για αυτές τις μέρες που μεσολαβούν και αυτά δεν θα λείψουν. Ακολουθήστε με, επισκεφτείτε το φυσικό κατάστημα Πολυτεχνείου 1 Νέα Μηχανιώνα, να γνωριστούμε από κοντά και να γίνετε μέλος αυτής της όμορφης παρέας που φτιάξαμε σιγά σιγά σταδιακά, 2-2, 3-3, 5-5, τώρα έχουμε γίνει κάτι χωρίς υπερβολές χιλιάδες και το χαίρομαι πάρα πολύ και ελπίζω αυτόν τον χρόνο που μας έρχεται να γίνουμε ακόμη περισσότεροι. Λοιπόν, καλές γιορτές, καλά